Και αμέσως μετά Σακάς Γιάννης να ετοιμάζεται. Ευχαριστώ. Συντρόφισσες, σύντροφοι, θεωρώ ότι το συνέδριό μας, το 7ο συνέδριο, δεν θα πρέπει να θεωρηθεί ως μία εσωστρεφής διαδικασία, πολιτική ή οργανωτική, του κινήματό μας. Οι πολιτικές, ιδεολογικές, αλλά και οργανωτικές συζητήσεις και αποφάσεις μας θα πρέπει να αποτελέσουν μηνύματα προς την σύγχρονη ελληνική κοινωνία για τον τρόπο ενεργοποίησής της, αλλά και τον τρόπο διεκδίκησης των αιτήματών τους. Οι θέσεις μας πρέπει να είναι σαφείς, όχι μόνο από ιδεολογικής και πολιτικής πλευράς, αλλά και από πλευράς υλοποίησης και ένταξής τους στον σχεδιασμό τόσο τον ευρωπαϊκό όσο και τον εθνικό. Οι θέσεις μας θα πρέπει να συνδιαμορφωθούν στα πλαίσια των μεγάλων προκλήσεων που αντιμετωπίζουν πλέον όλα τα ευρωπαϊκά σοσιαλιστικά κινήματα, σε ένα περιβάλλον το οποίο σκιάζεται από την συντηρικοποίηση της κοινωνίας, τον εκφοβισμό της κοινωνίας από τους μη ορθόδοξους, από την έκρηξη της ανεργίας και την κρίση των κοινωνικών συστημάτων, από την ανεπάρκεια δημοσίων δαπανών για την κάλυψη αναπτυξιακών στόχων, από την αναποφασιστικότητα ή τη μη ετοιμότητα πολλών χωρών, ακόμα και αυτής της Ευρωπαϊκής Ένωσης, να προωθήσουν ένα διαφορετικό τρόπο οικονομικής και κοινωνικής διακυβέρνησης, που να στηρίζεται όμως σε ουσιαστικές διαρθρωτικές μεταρρυθμίσεις. Ως κόμμα που πρέπει να είναι ριζοσπαστικό στη συμπεριφορά του, αλλά και στον ιδεολογικό προσανατολισμό του, οφείλει πρώτον να ορίσει πολιτικές μιας βιώσιμης ανάπτυξης που θα βασίζεται σε κοινωνικές πολιτικές, πολιτικές απασχόλησης, περιβαλλοντολογικές, και που θα εστιάζει σε μια συνεχή επίτευξη στόχου αυτού της κοινωνικής συνοχής. Δεν πρέπει να απομακρυνθούμε ξανά από τον πολίτη. Πρέπει να εξατομικεύσουμε την ανάπτυξη, να την κάνουμε για εκείνον κατανοητή. Δεύτερον, τα σημαντικά δημοσιονομικά μας ελλείμματα θα πρέπει να ισοσκελιστούν όχι με περιοριστικές πολιτικές, αλλά με διαρθρωτικές μεταρρυθμίσεις που θα δημιουργούν αίσθημα ασφάλειας και εμπιστοσύνης στους οικονομικούς παράγοντες, αλλά και στους εργαζόμενους. Η αποκέντρωση των εθνικών μας πολιτικών στη σύλληψη, στο σχεδιασμό, στην υλοποίηση θα πρέπει να αποτελεί μία από τις ουσιαστικές καινοτόμες παρεμβάσεις μας, αλλά θα γίνει με σταθερό βηματισμό για να μην κατακρεουργηθεί ένας βασικός θεσμός όπως έχει γίνει με παλαιότερες παρεμβάσεις μας, αυτό της τοπικής αυτοδιοίκησης. Η περιφερειοποίηση είναι επιλογή πολιτικής και ιδεολογίας. Δεν είναι μηχανισμός ανακατανομής της οργάνωσης του κόμματος και των πολιτικών φορέων. Η περιφερειακή πολιτική θα πρέπει να ενσωματώσει ένα μοντέλο κοινωνικής συνεργασίας και απασχόλησης, αγροτικής ανάπτυξης, πολιτιστικού προτύπου, περιβαλλοντολογικών παρεμβάσεων. Οι πολιτικές στο σύνολό τους θα πρέπει να εντάσσονται στις γενικότερες ευρωπαϊκές πολιτικές. Ειδικότερα για την αγροτική οικονομία, άκουσα πάρα πολλούς συντρόφους να τις αναφέρουν. Θα πρέπει να αποκτήσουμε στόχο και στρατηγική. Και συγκεκριμένα, θα πρέπει να διασφαλιστεί ένα πολυμορφικό γεωργικό μοντέλο, στα οποία θα περιλαμβάνονται κίνητρα αφενός για την ενίσχυση της ανταγωνιστικότητας, αλλά και από την άλλη πλευρά την ενίσχυση ενός μοντέλου αγροτικής ανάπτυξης, ενός μεικτού μοντέλου για ορεινές και μειονεκτικές περιοχές. Να υπάρξει σαφής και μακροχρόνιος σχεδιασμός για την ενίσχυση των μικρομεσαίων επιχειρήσεων. Οφείλουμε να ορίσουμε με σαφήνεια τα κίνητρα και τα μέτρα. Θα πρέπει με θάρρος και σαφήνεια να καθορίσουμε τις μεγάλες μας πολιτικές για τους νέους, όπως των ευκαιριών στην αγορά εργασίας, την αναγνώριση των διπλωμάτων τους, των επαγγελματικών ευκαιριών και την ασφαλιστική τους κατοχύρωση σαν γενιά του μέλλοντος.
Κλείνοντας, θα ήθελα να πω το εξής. Είναι η αρχή της τελικής ευθείας για το κόμμα μας σήμερα. Θα πρέπει όλοι μαζί να συνδιαμορφώσουμε σε επιμέρους πλέον μετά το συνέδριο συσκέψεις, περιφερειακές ή κεντρικές, θέματα τα οποία θα μας κατοχυρώσουν ιδεολογικά στα πλαίσια των ευρωπαϊκών σοσιαλιστικών κομμάτων, αλλά και στον ευρωπαϊκό διάλογο. Είναι μπροστά μας. Αναφέρω μερικά. Κατερίνα, το χρόνο σε παρακαλώ. Διαμόρφωση διαρθρωτικών πολιτικών και τέταρτο ΚΠΣ, στρατηγική της Λισαβόνας, υπηρεσίες και χρόνος απασχόλησης. Ευχαριστώ πολύ.